Πάμε να τη στολίσουμε. Αχνίζουμε. Δεν θέλει υπερβολική άχνη ζάχαρη από πάνω. Εφόσον την αχνίσουμε, θα πάρουμε τώρα τα δύο ξυλωράκια και απλά θα αφαιρέσουμε το σταυρό. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πλησιάζει η μέρα του Αγίου Φανουρίου. Πάμε σήμερα λοιπόν να φτιάξουμε φανουρόπιτα μέσα σε 3-4 λεπτά. Δεν θα χρειαστείτε μίξερ, είναι πανεύκολη συνταγή και δεν τρίβεται. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, 1,5 κούπα καλαμποκέλαιο. Είναι 350 γραμμάρια. 1,5 κούπα ζάχαρη. Είναι 360 γραμμάρια. Ανακατεύουμε καλά να ενσωματωθεί το καλαμποκέλαιο με την ζάχαρη. Μπορείτε εναλλακτικά να βάλετε και ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε καλά. Κοιτάξτε πως έχει ενσωματωθεί. Εδώ έχω 1,5 κούπα σταφίδες ξανθές ή μαύρες. Είναι ανάλογα στην κρίση σας τι θέλετε να βάλετε. Θα βάλω από το αλεύρι που ήδη έχω ζυγίσει, το οποίο είναι 5 κούπες, είναι 750 γραμμάρια. Λοιπόν, θα βάλω μία κουταλιά της σούπας κανέλα, μία τσιμπιά αλάτι. Εναλλακτικά μπορείτε να το αναπληρώσετε με γαρίφαλο, μία τσιμπιά θέλουμε. Θα βάλω 2 βανίλιες και τις βανίλιες μπορείτε αν θέλετε να μην τις βάλετε και να βάλετε λίγο γαρίφαλο αν σας αρέσει η μυρωδιά του. Έτσι και να βάλετε το αλάτι. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Αυτό είναι μαζί με το πορτοκάλι, το χυμό είναι ένα υλικό, έτσι, γιατί το παίρνουμε από ένα φρούτο. Ανακατεύουμε. Εδώ έχω 1,5 κούπα χυμό πορτοκάλι, είναι 375 γραμμάρια. Θα βάλω μισή κουταλιά σόδα μαγειρική. Θα ανακατέψω να αφρίσει και θα το ρίξω στο μείγμα μου. Ανάψτε το φούρνο σας 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω ή 150 αέρα. Ανακατεύω να ενσωματωθούν τα υλικά μου. Και εδώ όπως σας είπα έχω 750 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, είναι 5 κούπες. Εάν δεν έχετε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του μπορείτε να βάλετε 720 γραμμάρια αλεύρι με 30 γραμμάρια baking powder. Έτσι κι αλλιώς το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του έχει μέσα baking powder. Λοιπόν, ανακατεύω. Βάζουμε σταδιακά το αλεύρι μας, δεν το βάζουμε ποτέ όλο μαζί. Ανακατεύουμε πολύ καλά να αναμειχθούν τα υλικά μας και να μην έχουμε σβόλους. Καθαρίζουμε τα τυχώματα καλά. Ανακατεύω τις σταφίδες μου με το αλεύρι. Εμένα είναι φρέσκες, υγρασιασμένες και δεν χρειάζεται να βάλω τίποτα. Αν τις δείτε ότι είναι πάρα πολύ στεγνές, μπορείτε να προσθέσετε λίγο χυμό πορτοκάλι. Και εδώ και πέρα δεν ανακατεύετε πολύ, γιατί δεν θέλουμε να βγει το αλεύρι από την σταφίδα. Ανακατεύουμε δηλαδή τόσο όσο. Εδώ έχω ένα ταψί τριαντάρι, έτσι. Βλέπετε το τσέρκι γιατί εγώ το κάνω αναγκαστικά για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς μπορείτε να το κάνετε σε ταψί 30 ή 28 αν θέλετε να του δώσετε ύψος. Βάζουμε το μείγμα μας μέσα, διορθώνουμε, ψήνουμε. Γύρω στα 50 λεπτά, όπως σας είπα 160 αντιστάσεις πάνω κάτω ή 150 αέρα. Η φανουρόπιτά μου είναι έτοιμη, χρειάστηκα 50 λεπτά για να την ψήσω, έτσι. Πάμε τώρα να σας δείξω 2-3 πραγματάκια για να ξέρετε. Εάν σε περίπτωση σας σκάσει πάρα πολύ και δεν μπορείτε να την εστολίσετε, αν θέλετε να την εστολίσετε, τη γυρνάτε ανάποδα. Μην την πειράξετε καθόλου, αφήστε την να κρυώσει ως έχει, τουλάχιστον για μισή ώρα. Αν θέλετε να είναι ζουμερή, σκεπάστε την με μία πετσετούλα να κρατήσει την υγρασία της. Στολισμένη θα σας την δείξω στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!